Λοιπόν, βαμβάκι, καλλιέργεια, γεωργία. Πάμε τώρα στη θάλασσα, γιατί αυτή είναι η επόμενη συζήτησή μας. Προχωράμε σε ένα fireside chat για τη θαλάσσια οικονομία, το περιβάλλον, τη βιωσιμότητα και την καινοτομία. Και έχουμε εξειδικευμένους συνομιλητές στο σημείο αυτό και θα τους δείτε και τους δύο. Ο κύριος Γιώργος Παξιμάδης, υπεύθυνος υδατοκαλλιέργειας στη Γενική Διεύθυνση. Άμα κάνω λάθος, θα με διορθώσετε. Γενική Διεύθυνση Αλίας FAO, αν έχω καλό σκονάκι. Εντάξει, χαμογελάτερα, καλά το είπα. Και αυτό που καταλαβαίνω και αυτό που μαθαίνω είναι ότι η νέα Γεωργία και η νέα γενιά θα συνεργαστεί το 2024 με τη Γενική Επιτροπή Αλίας Μεσογείου σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον project. Και επίσης, δεν θα το αποκαλύψουμε σήμερα, θα και την κυρία Ιωάννα Μελικίδου, την οποία και νωρίτερα μαζί με τον κύριο Παπαδόπουλο είδατε, R&D Manager της Conba, και νομίζω θα έχουν ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα για την παρουσίαση του Trophy Open Innovation. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και πάλι. Είμαι η Ιωάννα Μελικίδου, εκπροσωπώ την εταιρεία Conba, λοιπόν. Μια εταιρεία, μια βιομηχανία μεταποίησης και εμπορίας αλλιευμάτων με τα εμπορικά σήματα Τράτα και Φλόκος. Δεν θα πω παραπάνω, την γνωρίζετε όλοι. Είμαστε σήμερα εδώ για να καλύψουμε, λοιπόν, να μιλήσουμε για ένα κομμάτι το οποίο, για έναν κλάδο και να τον εκπροσωπήσουμε και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Είμαστε εδώ για να εκπροσωπήσουμε τη θάλασσα, λοιπόν. Θαλάσσια οικονομία. Με προεκτάσεις που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον, τη βιωσιμότητα και την καινοτομία. Και θα ξεκινήσουμε, λοιπόν, με τον αγαπητό συνάδελφο από τον Παγκόσμιο Οργανισμό, όπου έχει ως βασικό τη στόχο την επιστημιστική ασφάλεια. Πού βρισκόμαστε, λοιπόν, σήμερα σε σχέση με αυτό, με τα COVID εποχή? Ευχαριστώ. Ακούγομαι? Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να ξεκινήσω με μία δυστυχώς καθόλου ευχάριστη διαπίστωση. Η υψηλή και αυξηνόμενη επικράτηση της πείνας και του υποσιτισμού στον κόσμο, σε συνδυασμό με την κλιματική κρίση και τις περιβαλλοντικές πιέσεις, υποδηλώνει ότι το παγκόσμιο σύστημα παραγωγής τροφίμων αποτυγχάνει. Αποτυγχάνει σε επίπεδο του να προσφέρει μία ασφαλή, θρεπτική, βιώσιμη και δίκαιη διατροφή στον πλανήτη. Αυτή τη στιγμή, ένα 9,2% του παγκόσμιου πληθυσμού βρίσκεται σε χρόνια πείνα, πολύ πάνω, δυστυχώς, από το επίπεδο στο οποίο βρισκόμασταν πριν τον κορονοϊό, και αυτό έχει αυξηστική τάση στο μέλλον. Δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο πρόκειται να βελτιωθεί. Δυστυχώς, το ποσοστό αυτό θα αυξάνεται. Αντίστοιχα, πάνω από 40% των ανθρώπων που ζουν στον πλανήτη δεν τρέφονται σωστά για οικονομικούς λόγους, δηλαδή δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν μια σωστή διατροφή. Τώρα, το όραμα του FAO, περνώντας σε κάτι που θα θέλαμε να είναι πιο θετικό, σε σχέση με τον τερματισμό της πείνας και του υποσιτισμού, εμπεριέχει αυτό το οποίο ονομάζουμε Blue Transformation, το γαλάζιο μετασχηματισμό, και αφορά στην παραγωγή πρωτεΐνης από τα υδάτινα οικοσυστήματα, δηλαδή από τις θάλασσες και τα εσωτερικά ύδατα. Προφανώς, σαν στόχο έχει τον τερματισμό της πείνας και του υποσιτισμού και στοχεύει στην ανοικοδόμηση δίκαιων, ασφαλών και βιώσιμων συστημάτων παραγωγής τροφίμων. Η υδατοκαλλιέργεια, λοιπόν, έχει πρωτεύοντα ρόλο σε αυτό το όραμα και είναι αναπόσπαστο κομμάτι της γαλάζιας οικονομίας. Οπότε, Ιωάννα, ήθελα να σε ρωτήσω, περνώντας στο κομμάτι της θαλάσσιας οικονομίας, ποιος είναι ο ρόλος της ελληνικής βιομηχανίας τροφίμων στην επίτευξη μιας γαλάζιας και βιώσιμης ανάπτυξης? Καταρχάς, να πω ότι για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην πράσινη βιωσιμότητα, θα πρέπει σίγουρα να σκεφτούμε και τη γαλάζια. Να προστατεύσουμε, λοιπόν, καταρχάς τις θάλασσές μας και τα νερά μας. Οπότε, λοιπόν, όσον αφορά τη θαλάσσια οικονομία και συγκεκριμένα την αλυσίδα εφοδιασμού τροφίμων, που αφορά την αλεία, την υδατοκαλλιέργεια, την μεταποίηση και εμπορία των αλλιευμάτων, θα πρέπει να γίνουν πολύ συγκεκριμένες δράσεις και γίνονται για να μπορεί αυτή να συνεχίζει, να καταστεί βιώσιμη και ανθεκτική.
Οι δράσεις αυτές, πολλές από αυτές τις προείπανε και οι προλαλήσαντες. Έχουν να κάνουν με την υγεία και την προστασία της θάλασσάς μας, έχουν να κάνουν με τη βιώσιμη αλληλεία, με την εφαρμογή της βιοτεχνολογίας, θαλάσσιας βιοτεχνολογίας και στη βιομηχανία, με την μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος όσον αφορά την μεταποίηση, τους ρήπους του άνθρακα, την χρήση νέων πρακτικών και νέων προϊόντων. Δεν είναι ένα δεδομένο το οποίο δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι το οποίο ήδη υπάρχει. Η βιομηχανία τροφίμων ήδη ακολουθεί κανόνες, πρωτόκολλα και πρακτικές προς τη βιώσιμη ανάπτυξη. Δεν είναι κάτι καινούριο αυτό για αυτήν. Είμαστε βέβαια στα αρχικά βήματα ακόμα σε σχέση με το συγκεκριμένο. Αλλά παρόλα αυτά, οι πρακτικές και τα πρωτόκολλα αυτά δράζουν στην νομοθεσία, την ευρωπαϊκή και την εθνική νομοθεσία, σε ιδιωτικά πρωτόκολλα. Άρα, λοιπόν, αποτελεί έναν στρατηγικό στόχο και όχι ακόμα ένα δεδομένο η βιώσιμη ανάπτυξη για την βιομηχανία. Όσον αφορά, λοιπόν, την GFCM, Γιώργο, για να εξασφαλίσει ότι η ανάπτυξη της... τι κάνει, μάλλον, για να μπορέσει να εξασφαλίσει με τη σειρά της την ανάπτυξη, ότι η ανάπτυξη της υδατοκαλλιέργειας είναι βιώσιμη. Η GFCM, δηλαδή Γενική Επιτροπή Αλίας για τη Μεσόγειο, που όμως ασχολείται και με υδατοκαλλιέργεια και δουλεύει και στη Μαύρη Θάλασσα, έχει σαν στόχο στη στρατηγική της έως το 2030 ο κλάδος της υδατοκαλλιέργειας να είναι βιώσιμος, να είναι ανθεκτικός και να αναπτυχθεί στο μέγιστο του δυναμικού του δεδομένων των στοιχείων που ανέφερα νωρίτερα. Οι στόχοι μας έχουν να κάνουν τόσο με τις υπεύθυνες επενδύσεις, όσο και με τις πρακτικές που προωθούν τη βιωσιμότητα, τη βελτίωση της κοινωνικής αποδοχής του κλάδου και τη μεγιστοποίηση χρήσης τεχνολογίας. Το σημαντικό είναι ότι στο πλαίσιο αυτού του γαλάζιου μετασχηματισμού που πρέπει να έρθει στην παραγωγή πρωτεΐνης από τα υδάτινα οικοσυστήματα, μέχρι το 2030 η υδατοκαλλιέργεια διεθνώς θα πρέπει να αναπτυχθεί ένα 30 με 40% επιπλέον. Δηλαδή, πρέπει ένα τεράστιο κομμάτι της πρωτεΐνης να αρχίσει να έρχεται από τα υδάτινα οικοσυστήματα. Άρα, χρειαζόμαστε δράσεις που εξασφαλίζουν μια βιώσιμη παραγωγή, κοινωνικά, οικονομικά, περιβαλλοντικά. Και ήθελα να σε ρωτήσω, Ιωάννα, με ποιους τρόπους θεωρείς ότι μπορούν να επιτευχθούν οι δράσεις που αφορούν στη βιώσιμη παραγωγή τροφίμων από υδάτινα οικοσυστήματα από την πλευρά της βιομηχανίας, στη δικιά σου πλευρά? Αν και αναφερόμαστε στη βιομηχανία τροφίμων, στον δευτερογενή τομέα, λοιπόν, σίγουρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε από τον πρωτογενή. Να ξεκινήσουμε, λοιπόν, από την πρώτη μας ύλη. Από αυτό, γιατί είναι αλληλένδετο με την βιομηχανία τροφίμων. Θα πρέπει, λοιπόν, να υπάρχει μια συνέργεια, να μπορεί να είναι ενεργός ο ρόλος και σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, όσον αφορά τους υπόλοιπους τρόπους, σίγουρα θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Τέτοιες επενδύσεις, οι οποίες να μπορέσει να εισχωρήσει η καινοτομία στην λειτουργία της βιομηχανίας τροφίμων, αλλά και στην οργανωτική της δομή. Ακούγονται πολύ απλά όλα αυτά, αλλά έχει μεγάλη δουλειά πίσω από όλα αυτά, πολύ δρόμο και κυρίως όταν μιλούμε για κουλτούρα. Έχουμε ένα ιδιαίτερα σημαντικό κομμάτι και το οποίο έχει να κάνει με το πώς θα γίνουν αυτές οι επενδύσεις. Εργαλεία, λοιπόν, χρηματοδοτικά εργαλεία, ευκαιρίες, τις οποίες αναζητούμε και τις θέλουμε. Συμμετοχή, σύνδεση με το οικοσύστημα της έρευνας και της καινοτομίας. Όσον αφορά ακαδημαϊκούς φορείς, ερευνητικά κέντρα, νεοφυείς επιχειρήσεις. Η σύνδεση αυτή θα μπορέσει να μας δώσει τη δυνατότητα, καταρχάς, να θέσουμε τις ανάγκες τις οποίες έχουμε, έτσι ώστε και τα θέματα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και η έρευνα να είναι στοχευμένη, έτσι ώστε να υπάρχουν απτές λύσεις. Χρειάζεται συνεργασία, εξωστρέφεια, γύρω από όλα αυτά. Όταν, λοιπόν, φτάσουμε στο συγκεκριμένο, πιστεύω ότι πιο εύκολα μάλλον, θα μπορέσουμε να καταλήξουμε εκεί.
Αυτό που θα ήθελα να πω πριν να ρωτήσω λοιπόν και κάτι ακόμα, τον Γιώργο, είναι ότι στην οργανωτική της δομή η ολοένα και αυξανόμενη απόσπαση και ανεξαρτητοποίηση των τμήματων έρευνας και ανάπτυξης μέσα στη βιομηχανία τροφίμων, στο οργανόγραμμά της, γιατί δεν είναι κάτι δεδομένο αυτό, ακόμα και σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην Ελλάδα, πιστεύω ότι θα δώσουν όθηση σε αυτή τη σύνδεση με το οικοσύστημα της καινοτομίας. Όσον αφορά λοιπόν τον Παγκόσμιο Οργανισμό, τι μπορεί να προσφέρει η υδατοκαλλιέργεια που αποκαθιστά τα οικοσυστήματα στον πλανήτη και στην περιοχή μας συγκεκριμένα? Την ορολογία την αφήνω για σένα. Λοιπόν, στα αγγλικά η ορολογία είναι το Restorative Aquaculture. Ουσιαστικά μιλάμε για τον τύπο υδατοκαλλιέργειας που αποκαθιστά τις οικοσυστημικές υπηρεσίες. Συγκεκριμένα αυτό σημαίνει ότι μιλάμε για την υδατοκαλλιέργεια η οποία βελτιώνει την ποιότητα του νερού, δεσμεύει άνθρακα, βελτιώνει την οξύνηση των θαλασσών και παρέχει ενδιαίτημα σε πληθυσμούς άγριων ψαριών. Είδη τα οποία καλλιεργούνται σε αυτό το πλαίσιο είναι μικροφύκη, μακροφύκη, αχινή, ολοθούρια. Μιλάμε επίσης για όλο το κομμάτι των Integrated Multi-Trophic Aquaculture, δηλαδή καλλιέργεια πολλών ειδών μαζί, τα οποία προσφέρουν ακριβώς αυτές τις οικοσυστημικές υπηρεσίες και θέλω να σταθώ πολύ σύντομα στο κομμάτι παραγωγής φυκών, που για μας είναι εξαιρετικά σημαντικό και έχει να κάνει με το μέλλον, δεδομένου των εφαρμογών που έχουν τα φύκη αυτή τη στιγμή και στο κομμάτι το φαρμακευτικό και στην κτηνοτροφία, μειώνοντας τις εκπομπές μεθανίου και στη γεωργία, αλλά και στην παραγωγή βιοπλαστικού και τέλος στην βιομηχανία τροφίμων, ενδεικτικά μπαίνοντας πλέον σε ένα σούπερ μάρκετ, η πλειοψηφία των επεξεργασμένων τροφίμων περιέχει φύκη, όπως είναι για παράδειγμα το αγάρ-αγάρ σαν πικτικό. Οπότε έχουμε πολλές προκλήσεις μπροστά μας. Ήθελα λοιπόν να σε ρωτήσω ποιες είναι αυτές που καλείται συγκεκριμένα η βιομηχανία τροφίμων να αντιμετωπίσει. Καταρχήν, είμαστε πλέον σε ένα σταθερά μεταβαλλόμενο επιχειρηματικό περιβάλλον. Οπότε, αυτό από μόνο του είναι μια συνεχής πρόκληση. Τι οφείλουμε να κάνουμε για να μπορέσουμε να φτάσουμε, λοιπόν, στην βιώσιμη ανάπτυξη? Ποιες είναι οι προκλήσεις? Η βασική, μία από τις κύριες, έχει να κάνει με την εγκαθίδρυση της κουλτούρας καινοτομίας στη βιομηχανία τροφίμων. Έχει να κάνει με την χρήση και την αξιοποίηση νέων υλικών για την δημιουργία νέων προϊόντων και συσκευασιών. Με την εκπαίδευση του καταναλωτή μας όσον αφορά το τι σημαίνει βιωσιμότητα και τι σημαίνει θάλασσα και τι σημαίνει γι' αυτό να την προστατεύσει. Όσον αφορά τη χρήση νέων τεχνολογιών, αλλά και την εφαρμογή αυτών μέσα στην βιομηχανία, εξωστρέφεια για να μπορέσει να συνδεθεί με όλο το οικοσύστημα που αφορά την καινοτομία. Και σίγουρα, μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που έχουμε είναι μέσα σε αυτό το επιχειρηματικό περιβάλλον να μπορούμε να είμαστε συνεπείς και συνεχείς στους στόχους που έχουμε θέσει. Γιατί, ξέρετε, πλέον όλοι αυτοί οι κίνδυνοι οι οποίοι έρχονται στο πρόσφατο παρόν και παρελθόν, η συχνότητά τους έχει μεταβληθεί κατά πολύ όσον αφορά το κάθε πότε μας εμφανίζονται. Οπότε, λοιπόν, πρέπει να είμαστε ακέραιοι και γρήγοροι στις αντιδράσεις μας. Και με αυτό που θα ήθελα να κλείσω, που είναι επίσης κάτι αισιόδοξο, είναι ότι και συνδέεται με την εκπαίδευση του καταναλωτή και κυρίως των νέων γενιών, των παιδιών μας, να τα κάνουμε λοιπόν να καταλάβουν, να μάθουν τι σημαίνει η θάλασσα, τι σημαίνει για τη ζωή μας και τι σημαίνει να την προστατεύουμε. Και επίσης διάβασα έναν όρο ο οποίος μου άρεσε πάρα πολύ και θα σας τον πω και λέγεται θαλάσσιος εγγραμματισμός. Έχει να κάνει λοιπόν με την συναισθηματική σύνδεση των ανθρώπων με τη θάλασσα. Οπότε, αν γνωρίζουμε και αν αγαπάμε, σίγουρα πολύ γρηγορότερα μπορούμε να φτάσουμε στο ζητούμενο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.